Είναι στην άλλη άκρη λοιπόν της τηλεφωνικής μας γραμμής ο νομικός επιστήμονας, δικηγόρος, κ. Θεοχάρης Αγγελίδης, ο οποίος είναι ένας από τους εμπνευστές και ο ενορχιστρωτής εδώ του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Αριστοτέλης των Γιαννιτσών, τον οποίον καλησπερίζουμε κιόλας. Καλησπέρα κύριε Αγγελίδη. Καλησπέρα Πάνο. Θα ήθελα... μιλάμε στον ελληνικό, διότι αυτό θέλει διαμεσολάβηση άλλωστε. Πολύ σωστά. Την εκδικίωση μεταξύ των ανθρώπων. Εξαιρετικά Χάρη. Λοιπόν, θα ήθελα λοιπόν με δύο κουβέντες καταρχήν να αποδώσεις, να μας δώσεις, να δώσεις τον κόσμο να καταλάβει τι ακριβώς αφορά, τι ακριβώς είναι η διαμεσολάβηση. Τώρα, με δύο κουβέντες δεν μπορείς να περιγράψεις τόσο εύκολα μια ολόκληρη επιστήμη, αλλά θα προσπαθήσω και θα πω ότι είναι μια προσπάθεια για την ειρηνική επίλυση των διαφορών και των συγκρούσεων μεταξύ των ανθρώπων, είτε αυτές είναι δικαιικές είτε όμως δεν είναι δικαιικές, μια από τις πολλές συγκρούσεις που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στη ζωή του, είτε δηλαδή μέσα σε έναν εργασιακό χώρο, είτε μέσα σε μια γειτονιά, είτε σε μια παρέα, είτε στο σχολείο, είτε οπουδήποτε υπάρχει μια σύγκρουση. Η διαμεσολάβηση με τις αρχές της και με τις τεχνικές της μπορεί να αποδειχτεί πλήρως αποτελεσματική για την ειρηνική επίλυση αυτής της σύγκρουσης. Και πώς μπορεί να έχει πρόσβαση ένας πολίτης στη διαμεσολάβηση σήμερα? Πρόσβαση αυτή τη στιγμή εξαρτάται. Αν πρόκειται για μια διαφορά, ένομη διαφορά, θα πρέπει να ακολουθήσει για να τη λύσει τη διαδικασία της προσφυγής σε διαμεσολαβητή. Υπάρχουν πια αρκετοί στην Ελλάδα, 2.500-3.000 άνθρωποι πια έχουν εκπαιδευτεί και έχουν διαπιστευτεί ως διαμεσολαβητές. Το ίδιο και στην πόλη μας. Υπάρχουν αρκετοί διαμεσολαβητές, κατά βάση δικηγόροι αριθμητικά αλλά και μη δικηγόροι, όπως για παράδειγμα είσαι εσύ που είσαι διαμεσολαβητής διαπιστευμένος, όπου μπορεί κανείς να απευθυνθεί και στη συνέχεια θα ακολουθηθεί η διαδικασία η τυπική. Αν δεν είναι δικαστική διαφορά ή δεν έχει φτάσει ακόμη στα δικαστήρια, μπορεί επίσης να απευθυνθεί σε ένα διαμεσολαβητή σε μια άτυπη διαδικασία. Πριν σε ρωτήσω γύρω από τη διαδικασία για το πώς ένας πολίτης ενδεχομένως να μπει στη διαδικασία και να καταλάβει τι ακριβώς προβλέπει ακριβώς η διαδικασία αυτή μέσα, θα ήθελα να μου πεις κατά πόσον πιστεύεις ήταν αναγκαία η είσοδος της διαμεσολάβησης στην ένομη τάξη της χώρας και αν αυτό το πράγμα, ποια είναι η εικόνα τέλος πάντων στο εξωτερικό που από όσο ξέρω ο θεσμός γενικά είναι λίγο πιο όριμος από ό,τι εδώ. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς εμείς πάντα ερχόμαστε τελευταίοι σε τέτοιους νεωτερισμούς και σε τέτοιες καινοτομίες. Δυστυχώς το δικαιικό μας σύστημα δεν λέει να εξυγχρονιστεί ούτε σε αντιλήψεις ούτε σε μηχανισμούς για την απονομή της δικαιοσύνης. Η διαμεσολάβηση ήρθε στην Ελλάδα μέσω μιας κοινοτικής οδηγίας. Ήταν υποχρέωση να προβλεφθεί ως θεσμός και στην Ελλάδα, της χώρας μας δηλαδή. Έγιναν κάποιες απόπειρες από το 2010 και μετά, αρχικά με τον νόμο 3898 του 2010, στη συνέχεια με τον νόμο 4152 του 2018 και τελικά έφτασε να ισχύει και να εφαρμόζεται σήμερα ο νόμος 4640 του 2019, όπου έχει γίνει και μια προσπάθεια για του νόμου αυτού να έρθει σε μια κατά κάποιο τρόπο αναγκαστική επαφή ο πολίς, ο κόσμος με τη διαμεσολάβηση. Δηλαδή έχει προβλεφθεί από το νόμο αυτό η λεγόμενη υποχρεωτική αστική συνεδρία για κάποιες δικαιικές διαφορές, έτσι που να εξεταστεί όσο γίνεται πιο εμπεριστατωμένο το ενδεχόμενο να λύσουν τη διαφορά τους οι όσοι αντιδικούν μεταξύ τους με τον τρόπο αυτό. Στα μάτια του πολίτη τώρα, αυτή τη στιγμή ο πολίτης θα πρέπει να κάνει κάτι άλλο, έχει μια διαφορά με κάποιον για παράδειγμα. Ως αποτέλεσμα αυτής της πράξης, αυτής της διαδικασίας, λύνει το πρόβλημά του ή θα πρέπει να ξαναπάει στο δικαστήριο, ας πούμε, για παράδειγμα? Όχι, δεν χρειάζεται. Άμα λυθεί το πρόβλημά του, δεν χρειάζεται να πάει στο δικαστήριο. Σίγουρα όμως, πάντα όταν μιλάμε για μια νομική διαφορά,
θα πρέπει να έχει τον δικηγόρο του, ο οποίος θα τον συνοδεύσει σε όλη τη διαμεσολαβητική διαδικασία και ο οποίος θα καταγράψει, θα το συμβουλέψει σε όλη την υπόθεσή του και θα καταγράψει και την τελική συμφωνία, η οποία στο τέλος πηγαίνει στο δικαστήριο και κατήπτεται τίτλος εκτελεσδός. Δηλαδή πρακτικά γίνεται μια δικαστική απόφαση η όποια συμφωνία κάνει με τον αντίδικό του, έχει την ισχύ δικαστικής αποφάσεως. Με μια διαδικασία πολύ απλή και πολύ οικονομική σε σχέση με την αντιδικία που θα είχε στο δικαστήριο. Οπότε δηλαδή καθόμαστε σε ένα τραπέζι, πίνουμε ένα καφέ και δίνουμε τέλος ουσιαστικά στη διαφορά μας, έτσι απλά, έτσι, δίχως δικαστήρια, δίχως έξοδα. Ναι, αυτό έτσι μοιάζει, να είναι το σχήμα όπως το παρουσιάζεις, πλην όμως δεν είναι τόσο εύκολο για να φτάσει κανείς να συμφωνήσει σε μια αντιδικία που έχει, για το λόγο του ότι παίζουν ρόλο και πάρα πολλοί παράγοντες. Ένας παράγοντας είναι τα έντονα συναισθήματα, ένας παράγοντας είναι η προειδέαση που έχουμε σχετικά με το ότι είμαστε εμείς πάντα που έχουμε το δίκαιο, ότι δεν δείχνουμε συναίσθηση και επίσης πάρα πολλές φορές αυτό που μας κάνει κουμάντο είναι ο θυμός και όχι η λογική. Γι' αυτό και η συμβολή του διαμεσολαβητή είναι πάρα πολύ σημαντική. Όταν ο διαμεσολαβητής είναι καλοδιαβασμένος, είναι καλοεκπαιδευμένος, είναι έμπειρος κοινωνικά και κατέχει και τις τεχνικές της διαμεσολάβησης, μπορεί και υποβοηθά τα μέρη να παραμείνουν μέσα σε αυτή την δοκιμασία. Η διαμεσολάβηση δεν είναι δηλαδή έτσι μία εκδρομούλα, δεν είναι ένα καφεδάκι, είναι μια δοκιμασία του εαυτού μας έναντι της ικανότητάς μας να διαχειριζόμαστε τις συγκρούσεις μας, μια δοκιμασία της ωριμότητάς μας, της πειθρεμίας μας, της υπομονής μας, της κατανόησης, της κοινωνικής μας ευθύνης, και όταν και αυτά όλα δοκιμαστούν σίγουρα οδηγούν σε μια λύση η οποία θα είναι πολύ πιο δίκαιη πιθανώς από μια λύση την οποία θα δώσει το δικαστήριο, δηλαδή ένας τρίτος άνθρωπος που θα σε ακούσει για 5 για 10 λεπτά, αν σε ακούσει κιόλας ανάλογα με τη διαδικασία, και θα αποφασίσει για σένα. Είναι δηλαδή μια διαδικασία όπου την ανάληψη της ευθύνης για την επίλυση του προβλήματος την αναλαμβάνεις εσύ και την κατευθύνεις εκεί που θες, και δεν την αναφέρεις σε έναν τρίτο. Οπότε σήμερα αυτή τη στιγμή ο θεσμός καταρχήν είναι λειτουργικός. Φαντάζομαι ότι οι διαμεσολαβήσεις γίνονται αυτή τη στιγμή, έτσι. Έχει κινηθεί. Ναι, με το καινούργιο αυτό νομοθέτημα έχει πάρει μια όθηση ο θεσμός. Δεν έχουν οριμάσει ακόμη τα πράγματα. Προχωράει όμως σιγά σιγά. Είναι άγνωστο ο θεσμός ως προς τη λειτουργία του ακόμα και στο νομικό κόσμο, αν και πολλοί από τους διαμεσολαβητές έχουν κινήσει από το επάγγελμα του δικηγόρου ή γενικότερα από του νομικού. Στο νομικό κόσμο το πώς ακριβώς λειτουργεί η διαμεσολάβηση δεν έχει γίνει ακόμη γνωστό. Νομίζω όμως ότι σιγά σιγά κερδίζει η διαδικασία αυτή, και η αλήθεια είναι ότι διάφορες στατιστικές από το εξωτερικό λένε ότι οι νομικοί χωρίζονται σε 3 κατηγορίες, οι οποίες όμως γίνονται 2, σε αυτούς που ξέρουν τη διαμεσολάβηση και είναι υπέρ, σε αυτούς που δεν ξέρουν τη διαμεσολάβηση και δεν είναι υπέρ, και σε αυτούς που μαθαίνουν τη διαμεσολάβηση και γίνονται υπέρ. Δηλαδή αυτόματα καταλαβαίνουν οι νομικοί το πόσο σημαντικό είναι να λύσει ο πελάτης του στη διαφορά του με ένα συνενετικό τρόπο. Τώρα στο εξωτερικό, επειδή και στο προηγούμενο ερώτημα δεν το απάντησα, επειδή τα ερωτήματά σου είναι σύνθετα και θέτουν πολλαπλά ζητήματα, είναι ότι ναι, ο θεσμός σε άλλες χώρες είναι της κεντρικής Ευρώπης, της Βόρειας Ευρώπης είναι πιο προχωρημένος από εμάς. Αλλού που επευλήθη με κάποιο τρόπο, όπως για παράδειγμα στην Ιταλία, υποχρεωτικά έχει επίσης εφαρμοστεί και εφαρμόζεται πιο εκτεταμένα. Σίγουρα είναι τα πράγματα καλύτερα, ωστόσο όμως σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, τουλάχιστον σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει αυτό το λεγόμενο παράδοξο
πρόκειται για ένα θεσμό με πάρα πολλά πλεονεκτήματα που δεν αξιοποιείται όμως και ανάλογα. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση πάντα σε αναζήτηση τρόπων με τους οποίους θα διαδοθεί περισσότερο διαμεσολάβηση. Και παγκοσμίως η Αμερική τον εφαρμόζει σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Στην από Ανατολή επίσης, και γενικότερα υπάρχουν χώρες που τον έχουν εξελίξει το θεσμό πάρα πολύ, τόσο δικαιικά όσο και από άποψη περιεχομένου, τεχνικών και μεθοδολογίας και φιλοσοφίας και τεκμηρίωσης. Λοιπόν, εγώ σήμερα οδηγήθηκα, όπως έλεγα και πριν, στη λύση αυτή και στην πρόταση αυτή να σε βγάλω στον αέρα και να μοιραστείς μαζί μας τη γνώση αυτή που κατέχεις και το ευεργέτημα το οποίο έτσι ο χώρος σας αυτή τη στιγμή έχει φέρει ως επιλογή γενικά στις διαπροσωπικές σχέσεις των ανθρώπων και την εναλλακτική διαχείριση των συγκρούσεών τους, διότι υπάρχει ένα βαθύ κλίμα βαθιάς αντιπαράθεσης αυτή τη στιγμή, η οποία έχει γενικευθεί, και το θέτω έτσι στα πλαίσια τώρα πέρα από τα όρια της διαμεσολάβησης, της ετοιμότητας γενικότερα του κόσμου, διότι από ό,τι καταλαβαίνω από ότι η κατάσταση στο εξωτερικό έχει αναπρογραμματίσει γενικά τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται ο καθένας τόσο τις αντιθέσεις του, αλλά γενικότερα και το διάλογο, έτσι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Οπότε θεωρώ ότι σήμερα αυτή τη στιγμή ο αναπρογραμματισμός αυτός είναι ένα ζητούμενο για τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να μεθοδεύσουμε και τη συνέχεια, αν θέλεις, για να προχωρήσουμε ως άνθρωποι στην έβρεση μιας κοινά αποδεκτής λύσης, η οποία σκοπό θα έχει τώρα να λύσουμε την κύρια συμφωνία που είναι και ζωής και θανάτου αυτή τη στιγμή, το μεγάλο δίλημμα αυτή τη στιγμή για το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε και τον ιό. Ναι, η διαμεσολάβηση έχει συνεισφέρει σε αυτό. Αλλά ολοκλήρωσε το ερώτημα, συγγνώμη κιόλας. Όχι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ουσιαστικά θέλω να μου πεις πόσο μας χωρίζει σαν Έλληνες αυτή τη στιγμή από αυτό το επίπεδο ενδεχομένως. Δεν είναι τώρα μόνο έτσι επίπεδο. Αυτό το αντιμετωπίζουν και άλλες χώρες και μάλιστα χθες... Σαν επίπεδο εννοώ την ορίμανση φυσικά, έτσι, την απόφαση μας να σταθούμε. Αυτό είναι το γενικότερο που λες και σε σχέση με τον ιό, έτσι, και χθες διάβαζα ένα άρθρο ενός πόνιμου διαμεσολαβητή Γερμανού που το έθετε το ζήτημα πάρα πολύ σωστά σε σχέση της Σουηδίας με την Γερμανία. Και προθέτει πράγματι πάνω στην έννοια της εμπιστοσύνης. Ξέρεις ότι στη διαμεσολάβηση από τη μια μεριά ισχύει η αρχή της εμπιστευτικότητας, δηλαδή ό,τι ακούγεται εκεί μέσα να μην μπορεί να ακουστεί, να μην επιτρέπεται να ακουστεί παρά έξω, παρά μόνο στα μέρη και εκείνα, όχι σε όλα. Ο διαμεσολαβητής μπορεί μονάχα να έχει μια επαφή και με τα δύο μέρη και να ξέρει τα μυστικά τους, αλλά τα ίδια τα μέρη μπορούν να κρατούν μυστικά το ένα από το άλλο. Από τη μια μεριά λοιπόν υπάρχει η αρχή της εμπιστευτικότητας, η οποία όμως βασίζεται σε μια άλλη αρχή, στην αρχή της εμπιστοσύνης. Δηλαδή αν δεν υπάρξει εμπιστοσύνη μεταξύ των μερών, πράγμα που το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, αποτελεί την αιτία κιόλας που να μην προχωρούν σε συμφωνίες. Το ίδιο συμβαίνει και με την εμπιστοσύνη που έχουν σήμερα οι πολίτες έναντι του κράτους, έναντι των κυβερνήσεων και οι κυβερνήσεις έναντι των πολιτών του. Όπου υπάρχει γενικά μια καχυποψία, μια έλλειψη εμπιστοσύνης στην ικανότητα, στην προθυμία, στη διάθεση του άλλου μέρους να συμπράξει για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος, αυτή η εμπιστοσύνη δεν είναι και το εμπόδιο του να εφαρμοστούν μέτρα και να εφαρμοστούν επίσης έτσι γενικότερες καμπάνιες για την προστασία από τον ιό. Αυτός λοιπόν ο Γερμανός έλεγε ακριβώς αυτό, ότι στη Γερμανία υπάρχει επίσης μια μεγάλη έλλειψη εμπιστοσύνης των πολιτών έναντι των κυβερνητικών πράξεων. Σε εμάς είναι ακόμη μεγαλύτερο, δεν το ξέρει βέβαια το τι συμβαίνει στην Ελλάδα, εμείς μπορούμε να μαθαίνουμε τι γίνεται στη Γερμανία. Σωστά. Σε αντίθεση με την Σουηδία, όπου η εμπιστοσύνη των πολιτών έναντι της κυβερνήσεως και μάλιστα η Σουηδία, η οποία εφήγει κιόλας, ας το πούμε, πολύ σημαντικά, είναι αλλιώς. Και γι' αυτό ήδη αποδίδει το σουηδικό μοντέλο, ενώ το γερμανικό δεν αποδίδει. Νομίζω ότι για να αντιμετωπιστεί το ζήτημα του αν θα πάμε σε εμβόλια, θα πάμε
ή όχι, ή οτιδήποτε άλλα μέτρα λαμβάνονται και δεν πρέπει να γίνονται με το χωροφύλακα πάνω από το κεφάλι μας, αλλά πρέπει να αποκατασταθεί μια εμπιστοσύνη προς σε αυτούς που έχουν την ευθύνη της διαχείρισης αυτής της κρίσης, ότι οι πράξεις τους είναι αγαθές, ότι οι πράξεις τους δεν είναι πονηρές και ότι προκύπτουν μέσα από μια γνώση την οποία πράγματι έχουν. Αυτό είναι όμως κάτι το οποίο δεν λύνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Άλλωστε και το ίδιο το κράτος δεν εμπιστεύεται τον Έλληνα πολίτη εδώ και πάρα πολλά χρόνια και νομίζω ότι είναι μεγάλο το σφάλμα το να προσπαθεί κανείς υπό την επιβολή της κυρώσεως να επιβάλλει μέτρα με τα οποία θα προστατευτεί η κοινωνία από τον ιό. Αν δεν θελήσει κανείς να το κάνει, αν δεν το κατανοήσει, δεν θα το κάνει ή θα το κάνει και πάλι δεν θα είναι ευχαριστημένος και δεν θα εμπιστευτεί ποτέ το κράτος για την ορθότητα των πράξεων. Εκεί μπορεί λοιπόν η διαμεσολάβηση να είναι παρούσα πάλι, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς που θα την αξιοποιήσει αυτή τη στιγμή. Όχι τυχαία λοιπόν το έχω προσδιορίσει ως το δρόμο που οφείλει να ανοίξει, αν θέλεις, η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή για να μπορέσει να ανοίξει το διάλογο, γιατί πρέπει να οριστεί ένα σαφές πλαίσιο διαλόγου. Θα πρέπει να ακουστεί και η άλλη άποψη, ότι πολύ σωστά, όπως είπες, όρισες κάτι πάρα πολύ εξαιρετικά σημαντικό, το ζήτημα της ενσυναίσθησης, η οποία νομίζω ότι έχει εκλείψει τους προηγούμενους μήνες στις προσπάθειες γενικότερα της κυβέρνησης να περάσει κάποια ζητήματα απέναντι στις αντιδράσεις των πολιτών. Χάρη, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω από καρδιάς που ήσουν εδώ μαζί μας. Θα ήθελα πριν κλείσουμε να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Σήμερα αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει διαμεσολαβητής οποιοσδήποτε, όπως είπες προηγουμένως. Τι πρέπει να κάνει αυτή τη στιγμή κάποιος και ποιος έχει δικαίωμα να γίνει διαμεσολαβητής? Δικαίωμα να γίνει διαμεσολαβητής έχει όποιος έχει ένα πανεπιστημιακό πτυχίο. Γιατί αλλιώς δεν μπορεί, από όποια επιστήμη και αν προέρχεται, θεωρητική είτε τεχνική, οτιδήποτε. Απλά χρειάζεται να έχει ένα πανεπιστημιακό πτυχίο και στη συνέχεια να φοιτήσει σε ένα από τα Ινστιτούτα Κατάρτισης Διαμεσολαβητών, ένα από τα 10-11 στην Ελλάδα έχουμε και εμείς εδώ στα Γιάννητσά, που λειτουργεί υπό τον Δικηγορικό Σύλλογο των Γιάννητσών. Το πρόγραμμα της εκπαίδευσης είναι της βασικής εκπαίδευσης 80 ώρες. Στη συνέχεια υποβάλλεται σε μια εξέταση που διοργανώνει το Υπουργείο Δικαιοσύνης και διαπιστεύεται ως διαμεσολαβητής. Από εκεί και ύστερα πια μπορεί να ενεργεί νομίμως διαμεσολαβήσεις και έχει βεβαίως και κάποιες υποχρεώσεις μετά δικής του περαιτέρω επιμόρφωσης, κάποια στατιστικά τα οποία πρέπει να στέλνει στο Υπουργείο, αλλά μετά θα τα κάνει πια ως διαμεσολαβητής, θα τα ξέρει αυτά. Εξαιρετικά, Χάρη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες που μας έδωσες, τις χρήσιμες, και ελπίζω σύντομα να σε έχουμε κοντά μας εδώ να μας αναλύσεις περαιτέρω. Ευχαριστώ στη διάθεσή σας προς χάρη της διαμεσολάβησης.